σας. Χαίρομαι ότι σας βλέπω όλους εδώ. Βλέπω ότι ενδιαφερόμαστε. Και πριν να ξεκινήσουμε, σας ζητώ να απαντήσετε αν ακούγομαι καλά ή όχι. Και να ξεκινήσουμε. Νομίζω πρέπει να είναι καλά. Η φωνή είναι σε μένα, δηλαδή είναι καλά. Ναι, καλά είναι. Ωραία. Να ξεκινήσουμε. Σήμερα θέλω να ολοκληρώσουμε το θέμα που αφορά την λειτουργία του σκάνερ. Υπάρχουν ακόμα λίγα τμήματα όπως είναι η άβρα, τα τσάκρα, λίγο πράγματα να σας εξηγήσω. Τα πιο σημαντικά, οποία δεν ξέρω, μήπως κάποια δεν γνωρίζουμε, είναι ό,τι αφορά την σπονδυλική στήλη, ό,τι αφορά τις μετρήσεις των φαρμάκων. Και μετά θα απαντήσω στις ερωτήσεις ότι υπήρχαν και νομίζω για την επόμενη φορά δεν υπάρχουν αρκετές ερωτήσεις για να μπορώ να κάνω την παρουσίαση. Και νομίζω πρέπει να απαντήσετε εσείς αν είναι καλή σκέψη. Να ξεκινήσουμε τουλάχιστον οι εκπαιδεύσεις μας και με τα προγράμματα. Και πρώτο τμήμα μεγάλο θα είναι έλμενθες. Σας ενδιαφέρει αυτό για να κάνουμε για την επόμενη φορά? Σε ποια τμήμα ανοίγουν συγκεκριμένες έλμενθες, τι μπορούμε να κάνουμε και τι θεραπεία μπορούμε να τους προτείνουμε. Νομίζω να ξεκινήσουμε από αυτό το τμήμα έλμενθες, πρώτιστα, μύκητες, βακτερίδια και ιοί. Μέχρι και να ξεκινήσει και να ανακοινώσουν και τις άλλες εκπαιδεύσεις. Και μετά βλέπουμε. Ωραία. Ελάτε να ξεκινήσουμε τώρα. Και πρώτο, ό,τι θέλω να σας δείξω, επειδή οι ερωτήσεις σχετικά με την άβρα είναι πάρα πολύ. Όποιος δουλεύει με το ενεργειακό επίπεδο, δηλαδή ενεργοθεραπευτές, αυτό το τμήμα γνωρίζουν πολύ καλά. Δυστυχώς, δεν μας έχουν δώσει πολλές πληροφορίες τι αφορά λειτουργία του σκάνερ και λειτουργία πώς μας φαίνεται η άβρα στις συγκεκριμένες περιπτώσεις. Αλλά οι εκπαιδεύσεις οι οποίες θα γίνονται, εμείς εκεί προσπαθήσαμε να σας δείξουμε διάφοροι είδη άβρες, οποία βλέπουμε εμείς στις διαγνώσεις μας. Νομίζω αν κάτι υπάρχει και σε εσάς, αν μπορείτε να μοιραστείτε, να μοιραστείτε. Αλλά τώρα ελάτε να καταλάβουμε κάποια σημαντικά πράγματα. Τι είναι η άβρα? Και η ανθρώπινη άβρα είναι ένα πολυστρωματικό πεδίο ενέργειας που παράγεται πρώτιστα από τα πνευματικά κέντρα ενέργειας στα τσάκρα. Έχει σχέση λειτουργία της άβρας και λειτουργία στα τσάκρα, που υπάρχουν βέβαια μέσα σε όλο το σώμα μας. Η άβρα τι μας δείχνει? Περισσότερα επικοινωνίζει τις διαθέσεις, την προσωπικότητά μας, τα γνωρίσματα, τις συγκρινήσεις, την κοινική ευμειρία, τις πνευματικές δυνατότητες. Ότι βλέποντας την άβρα και η εμφάνιση της άβρας μπορούμε να καταλάβουμε πολλά πράγματα. Αν ο συγκεκριμένος άνθρωπος ήρθε στην καλή ψυχολογική κατάσταση, αν ήρθε και υπάρχει κάποιος θυμός ή κάποιες ψυχοσυναισθηματικά προβλήματα που έρχονται από την ακόμα μικρή ηλικία. Ελάτε τώρα θα προχωρήσουμε να δούμε τι θέλω να σας δείξω εγώ. Παράδειγμα, αυτή η συγκεκριμένη άβρα βλέπω πολύ συχνά ότι και μιλήσαμε χτες και με τον γιατρό, το κατασκευαστή, όποιος κατασκευάζει το σκάνερ, ότι συχνά όταν ο άνθρωπος έρχεται και υπάρχουν προβλήματα όπως είναι αρνητικές σκέψεις, όπως είναι θυμός, την άβρα βλέπουμε με αυτόν τον τρόπο, σαν είναι W. Μπορεί θα είναι πιο βαθιά, μπορεί θα είναι πιο μικρή. Αυτό να μας βοηθήσει να καταλάβουμε αν το συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι από την παιδική ηλικία ή γίνεται σε αυτή τη διάρκεια που βρισκόμαστε.
Μπορεί να μας δείξει βέβαια αν είναι συνήθιτα ή δεν καταλαβαίνουμε ό,τι γίνεται. Συγκεκριμένη εικόνα μπορεί να μας δείχνει πράγματα ότι ο άνθρωπος είναι με απλά λόγια ξεροκέφαλος, ότι πρέπει να κάνει όπως θέλει ο ίδιος. Μπορούν να έχουν ξεσπάσεις, τώρα να προσπαθήσω, ωραία, νομίζω φαίνεται, ξεσπάσεις εδώ πιο βαθιές, μπορούν να είναι διάφορες έτσι διαμορφώσεις. Αυτό μπορεί να μας δείξει ότι ο συγκεκριμένος άνθρωπος θέλει να πιάσει με τα χέρια του πολλά πράγματα να κάνει, αλλά δεν καταφέρνει να κάνει κάτι μέχρι τέλος. Πώς μετράμε τώρα και βλέπουμε την διαφορά στην άβρα. Για να βλέπουμε πριν και μετά, θα διαλέξουμε χρόνο της μέτρησης, πρώτη ή μετά από την θεραπεία. Ή θα διαλέξουμε, αν θέλετε να βλέπετε την διαφορά από την προηγούμενη φορά. Σχετικά με την άβρα, μπορούμε να βλέπουμε, πατώντας στο συγκεκριμένο σημείο, ένα λεπτάκι να ανοίξουμε, ωραία. Παράδειγμα, όπου θέλουμε και μας εμφανίζει σε αυτή την εικόνα διαταραχές οποία υπάρχουν σχετικά με τις δυσλειτουργίες στην άβρα. Και περισσότεροι γνωρίζετε για τα χρώματα της άβρας, αλλά λίγο παρακάτω να δούμε πάλι μαζί. Και στην διάρκεια, τι θεραπεία πρέπει να προτείνουμε στον ασθενή, πρέπει να δώσουμε μεγάλη προσοχή στα σημεία όπου είναι κενά. Παράδειγμα εδώ. Τι είναι εδώ? Εδώ είναι λειτουργία του εγκεφάλου. Η διαταραχή της κυκλοφορίας, ξέρω εγώ, αν θα είναι ξεσπάσεις σε αυτά τα σημεία, διαταραχή του πεπτικού σωλήνας. Εσείς πρέπει να επιλέξετε πρώτα και να δοθεί πρώτη θεραπεία, πρώτη βοήθεια στα σημεία όπου υπάρχουν κενά, όπως είναι αυτό το κενό. Και ελάτε τώρα να δούμε τι μας δείχνει το ροζ χρώμα. Το ροζ χρώμα είναι υπερκινητικότητα, είναι υπέρταση και είναι φλεγμονή, αλλά όχι μόνο. Βλέποντας στα συστήματα, όταν υπάρχει μία υπερλειτουργία και είναι μικρός ο αριθμός, παράδειγμα 13%, η αντίδραση, η παθολογία του οργάνου είναι 1-2, αυτό θα είναι και απλή παρασιτική επιβάρυνση και απλή επιβάρυνση από φορτία και βαρέα μέταλλα. Δεν είναι απαραίτητο να υπάρχει κάποια φλεγμονώδης διαδικασία. Απλά είναι στην υπερλειτουργία για κάποιους λόγους. Και όταν μελετήσαμε την προηγούμενη φορά τις διαφάνειες μετά από την αιτιολογικό παράγοντα, υπάρχει ένα σημείο όπου μας δείχνει ποια όργανα είναι επιβαρημένα από τα παράσιτα. Εκεί να δείτε αυτά τα όργανα, οποία είναι στην ένταση ή στην υπολειτουργία. Τότε, η μπλε χρώμα μας δείχνει υπολειτουργία του οργάνου ή του συστήματος, ατροφία ή κάποια χρόνια διαταραχή. Και το πράσινο χρώμα είναι η φυσιολογική κατάσταση την δεδομένη στιγμή. Αλλά πάντοτε να ξέρετε ότι επειδή ακούμε πολλά πράγματα, γιατί η αιτιολογία μας σε μισή ώρα ή σε 15 λεπτάκια είναι διάφορη, ότι το τεστ είναι express test, δεν είναι επαγγελματική συσκευή και μας δείχνει δεδομένα στην συγκεκριμένη στιγμή. Παράδειγμα, ήρθε ο ασθενής και βλέπουμε μία ένταση ψυχολογική και σε μισή ώρα όταν τα κάνουμε κάποια πράγματα βέβαια να είναι διαφορετική. Τότε στην στιγμή και τα παράζιτα και υπερ και υπολειτουργία αφορά τη στιγμή όταν κάνουμε το σκανάρισμα. Πάμε λίγο τώρα να δούμε
τι είναι τα τσάκρα, επειδή περισσότερα δεν γνωρίζουν από τους γιατρούς. Και ένα τσάκρα είναι μία περιοχή στο σώμα που συνδέεται με την ενέργεια της ζωής. Και στον οργανισμό μας υπάρχουν 7 τσάκρα και το καθένα είναι μία διεπαφή για την ροή της ενέργειας της ζωής στο σώμα μας. Ένα τσάκρα ζωογονεί ένα φυσικό σώμα και σχετίζεται με τις αλληλεπιδράσεις μιας σωματικής, ψυχικής και φύσεως κατάστασης. Και τα 7 κύρια τσάκρα περιγράφονται ότι υπάρχουν σε μία ανιώνουσα στήλη από τη βάση της σπονδυλικής στήλης προς το κεφάλι. Και τα τσάκρα συνήθως συνδέονται με ένα συγκεκριμένο χρώμα. Βέβαια, στην συσκευή μας αυτό βλέπετε πάλι πατώντας διάφορα σημεία, να σας δείξω λίγο παρακάτω, ότι μας εμφανίζει τι χρώμα έχει συγκεκριμένα τσάκρα. Και για να κυκλοφορήσει σωστά η ενέργεια και να ζούμε αρμονικά, θα πρέπει τα τσάκρα να είναι ανοιχτά και σε τέλεια συνεργασία. Και να δούμε λίγο τώρα παρακάτω πώς μας εμφανίζονται. Στην συγκεκριμένη περίπτωση, βέβαια, τα τσάκρα εμείς βλέπουμε, μετράνε, να ανοίξουμε. Δεν φαίνεται το μολύβι. Συγγνώμη. Ωραία. Από κάτω, πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, πέμπτη, έκτη και έβδομη. Από κάτω προς το πάνω. Και βλέπουμε ότι πατώντας σε κάθε από τα τσάκρα, στην δεξί μεριά μας εμφανίζει χρώμα. Συγκεκριμένο χρώμα αφορά τη λειτουργία της τέταρτης τσάκρας. Είναι συναισθηματικό επίπεδο και σαν σαν πληροφορία σας δείχνει εδώ τι μπορεί να προκαλεί. Δεν χρειάζεται, υπάρχει και πληροφορία στο ίντερνετ, αλλά στο σκάνερ υπάρχει αρκετά πληροφορία ότι αφορά την λειτουργία στα τσάκρα. Ελάτε να προχωρήσουμε λίγο πώς πρέπει θα είναι. Στα webinar οποία να παρακολουθείτε εκπαιδευτικά, εκεί σας δείχνουμε και περιπτώσεις στα τσάκρα, τι παθήσεις μπορούν να προκαλέσουν, τι ασθένειες υπάρχουν. Αυτά πάλι βλέπουμε εμείς. Ένας κύκλος στα τσάκρα μας δείχνει ότι τα τσάκρα είναι κλειστά και πιθανή πρόκληση ασθένειας. 2 κύκλους είναι κλειστά τα τσάκρα, αλλά δεν υπάρχει φόβος για την ασθένεια. 3 κύκλους όταν βλέπουμε είναι μία ουδέτερη κατάσταση. 4 κύκλους είναι ανοιχτά, τσάκρα υγιής κατάσταση και 5 κύκλους είναι άψογη ενεργειακή κατάσταση. Πολύ συχνά βλέπουμε, αυτό θα μιλάμε κάθε φορά, περισσότερα και περισσότερα, όταν τσάκρα της καρδιάς, όταν 7η και 6η τσάκρα είναι κλειστά, πριν και μετά από την θεραπεία δεν ανοίγουν, εκεί μιλάμε μήπως υπάρχει κάποιο ενεργειακό μπλοκάρισμα, ότι το πρόβλημα του είναι στο ενεργειακό και πνευματικό επίπεδο. Και ό,τι και θα κάνουμε μέχρι δεν θα διορθωθεί αυτό το επίπεδο ή ένας ενεργοθεραπευτής ή αν εσείς μπορείτε να το βοηθήσετε, δεν θα έχουμε μία αρμονία και αποτελέσματα κατάσταση στον οργανισμό μας. Ελάτε να δούμε τώρα και η λειτουργία της σπονδυλικής στήλης. Να σας δείξω τώρα την σπονδυλική στήλη και μετά να προχωρήσουμε λίγο στα χρώματα. Αυτή η επιλογή γίνεται
και μέσα το σκάνερ, όταν θα πατήσετε επάνω, υπάρχει μία σειρά όπου γράφει σπονδυλική στήλη, άβρατα, τσάκρα. Δεν είναι απαραίτητο μόνο πρέπει να εκτυπώσουμε για να μας εμφανίζονται αυτά τα αποτελέσματα. Τώρα, ελάτε να δούμε τι μας δείχνουν αυτά τα χρώματα και υπάρχει ένας τρόπος άλλος, οποία βλέπω δεν γνωρίζουν περισσότεροι. Τότε, ελέγχουμε τα όργανα με μεγαλύτερα συν και πλην ισορροπία και μικρότερη. Μπλε ένδειξη είναι χρόνια προβλήματα, είναι δυστονία, ατονία, αλλά πρέπει να σας δείξει αν υπάρχει περισσότερα μπλε τμήματα στην σπονδυλική στήλη, η ολόκληρη σπονδυλική στήλη είναι μπλε. Αυτό μας δείχνει και κατάσταση αφυδάτωσης του οργανισμού. Αυτό είναι το πρώτο που πρέπει να δώσουμε σημασία. Υπάρχει πιθανότητα και τιμές άνω των 85 πλην συν δεν υπάρχει σημασία τι θα είναι. Αν βλέπουμε και στην αιτιολογία συνδυασμό τριχομονάδες και υπάρχουν και οι μύκητες, αυτό είναι για μας και μία ένδειξη ότι υπάρχουν και κύλες στον συγκεκριμένο ασθενή. Μέσα της σπονδυλικής στήλης εμείς δείχνουμε την σχέση των οργάνων μεταξύ τους. Αλλά υπάρχει και άλλο ένα τμήμα, όπως βλέπετε στην εικόνα, εμείς τώρα μιλάμε για αυτή την περίπτωση. Πατώντας σε κάθε τμήμα, μας εμφανίζει στην δεξί μεριά το συγκεκριμένο όργανο και τι πιθανόν διαταραχές ή υπερ ή υπολειτουργίες υπάρχουν. Αλλά υπάρχει και μία άλλη περίπτωση. Όπως βλέπετε αυτή την στήλη είναι τμήματα αυχενική, κάτω-άνω θωρακική και οσφυϊκή. Πατώντας το συγκεκριμένο τμήμα μας εμφανίζει και προβλήματα οποία μπορούν να υπάρχουν. Περισσότερα αυτό δεν γνωρίζουν. Όπως εδώ. Σε αυτό το... πήγε το μολύβι μας πάλι. Ένα λεπτάκι. Συγγνώμη. Ωραία. Σε αυτό το κομμάτι, όταν πατάμε, παράδειγμα, εδώ πάτησα αυχηνική μοίρα και εδώ εμφανίζει σχετικά τι διαταραχές μπορούν να προκαλυθούν. Τώρα πάμε λίγο που κάνουν και λάθη όταν θέλουν να κάνουν θεραπεία με BRT. Λένε ότι δεν ξεκινάει η θεραπεία. Τι πρέπει να κάνουμε? Πριν να ξεκινήσουμε την θεραπεία, πρέπει να επιλέξουμε πρώτος χρόνος πρέπει να είναι, όχι δεύτερος και τρίτος, είναι πρώτη μέτρηση. Και από την αριστερή μεριά και από την δεξί μεριά. Και μετά προχωράμε και πατάμε αυτόματη επιλογή. Αυτόματη επιλογή να μας εμφανίζει, θα μετρήσει βέβαια στο κύκλο για να πάρει λίγο χρόνο και να μας εμφανίζει σε αυτό το σημείο τι θα μας διαλέξει, τι τμήματα, τι μεσημβρινούς και από αυτή την μεριά δεξί μας προτείνει το χρόνο. Ο χρόνος σύνολο είναι 20 λεπτάκια, όχι περισσότερα. Αλλά για να γίνει η μέτρηση, η επόμενη, εμείς δεν χρειαζόμαστε για να γίνει η θεραπεία 20 λεπτών. Θα μειώσουμε το χρόνο, επειδή δεν πρέπει να περάσει 15 λεπτά από την μέτρηση προηγούμενη, οποία έχει γίνει, για να μας δείξει σωστά αποτελέσματα, τα αποτελέσματα τα οποία θέλουμε. Αν έρχεται ο ασθενής μόνο για την θεραπεία, μπορούμε να τον προτείνουμε
20 λεπτάκια. Στα παιδιά μπορούμε να προτείνουμε μέχρι 10 λεπτάκια, αλλά πάλι βλέποντας την αντίδραση των ασθενών. Δεν είναι απαραίτητο να κάνουμε κάθε μέρα. Μπορούμε να κάνουμε και ανά 3 ημέρες από την αρχή. Μπορούμε να κάνουμε και 2-3 φορές την εβδομάδα. Μπορούμε να κάνουμε και μέρα παραμέρα, βλέποντας τα αποτελέσματα και πώς νιώθει ο ασθενής. Αν κάποιος γνωρίζει τους μεσημβρινούς, δεν προχώρησα σε αυτό το σημείο, επειδή ρώτησα χθες πότε να ανακοινώσουν τις εκπαιδεύσεις. Αυτές οι μέρες, επειδή ετοιμάζουν το δωμάτιο, ο τεχνικός δεν ολοκλήρωσε ακόμα και εκεί τμήμα-τμήμα μιλάμε για κάθε μεσημβρινό πότε μπορούμε να χρησιμοποιούμε. Γι' αυτό θεωρώ δεν χρειάζεται να σταματήσω γι' αυτό στο webinar που κάνουμε την Παρασκευή. Όταν γνωρίζουμε την λειτουργία του μεσημβρινούς, μπορούμε να επιλέξουμε την manual επιλογή, οποία επιλέγουμε, πατάμε manual, επιλέγουμε από την αριστερή μεριά βλέποντας τι διαταραχές υπάρχουν και πάλι μας προτείνει επιλογή και χρόνο. Σε αυτό το κομμάτι πάντοτε ρωτάνε τι μας δείχνει. Εδώ μας δείχνει πώς ο οργανισμός αντιδρά για την θεραπεία, οποία τον προτείνουμε. Αποτελεσματική είναι ή όχι. Τι αφορά την BRT, νομίζω είπα ότι χρειάζεται. Υπάρχει και άλλο ένα πράγμα. Όταν προσπαθείτε να κάνετε μία θεραπεία, παράδειγμα με τους μεσημβρινούς manual επιλεγμένα, πρέπει να αποφεύγουμε να επιλέξουμε τα όργανα που υποφέρουν. Παράδειγμα, έχουμε πρόβλημα στα πνευμόνια. Δεν επιλέγουμε τους μεσημβρινούς των πνεύμονων. Επιλέγουμε το αντίθετο, σύμφωνα ΟΣΥΝ της Κινέζικης Ιατρικής, και αυτό σας ετοιμάσαμε στην εκπαίδευση, ό,τι αφορά την λειτουργία του βιοσυντονισμού και κάποια πράγματα από την Κινέζικη Ιατρική. Εκεί επιλέγουμε αντίθετο. Παράδειγμα, πνεύμονας, παχύαντερο. Δεν κάνουμε BRT θεραπεία στους ανθρώπους οι οποίοι υποφέρουν από το καρκίνο. Ενεργειακά τους κατεβάζει πάρα πολύ. Δεν προτείνω να χρησιμοποιούμε σε αυτές τις περιπτώσεις. Πολλές ερωτήσεις έρχονται σχετικά με την λειτουργία πάλι. Υπάρχει ένα τμήμα όπως είναι εναρμόνιση. Είναι πότε επιλέγουμε εναρμόνιση, πότε τόνωση και πότε καταπραγματική δράση. Εναρμόνιση είναι η αποκατάσταση των λεπτών δομών με φυσιολογικές συχνότητες. Τόνωση είναι καταστολή, τάση προς υπολειτουργία στα συστήματα όταν βλέπουμε. Περισσότερα όταν βλέπουμε μπλε και γαλάζια τμήματα. Καταπραγματική δράση όταν βλέπουμε τάση προς την υπερλειτουργία στα συστήματα. Όταν βλέπουμε κόκκινα και πορτοκαλί τμήματα. Για την εναρμόνιση εφαρμόζουμε αν υπάρχει και υπολειτουργία και υπερλειτουργία. Θέλω λίγο να σας πω ότι την εναρμόνιση πολλές φορές και προτείνουμε να χρησιμοποιούν στους ανθρώπους οποίες οδηγάει πολύ. Τον βοηθάει πάρα πολύ. Περισσότερα
καταπραγνητική δράση χρησιμοποιούμε και στα παιδιά. Και η διάρκεια της θεραπείας είναι από 7 έως 15 λεπτάκια στα παιδάκια και μας αρκούν και 3-5 λεπτάκια για να μας δείχνει την εικόνα πώς ο οργανισμός προσαρμόζεται για την θεραπεία οποία τον προτείνουμε. Μπορεί να είναι, αν θέλουμε να κάνουμε μόνο την θεραπεία, 20 λεπτάκια. Ελάτε τώρα, θα δούμε λίγο, να μελετήσουμε μαζί πώς κάνουμε τεστ δοκιμή των φαρμάκων, βιταμινών, κοσμητική, νερό, ό,τι θέλετε μπορείτε να δοκιμάζετε εδώ. Και βλέποντας πώς αντιδράει ο οργανισμός. Παράδειγμα, έρχονται ασθενείς και λένε ότι το φάρμακο οποίο παίρνω με βοηθάει, αλλά όταν τον δείχνουμε τις λειτουργίες προκαλεί το συγκεκριμένο παραενέργειες φάρμακο στον οργανισμό του, ο άνθρωπος, αλήθεια, είναι μία καλή εικόνα να δείξουμε τι κάνουν τα φάρμακα. Βέβαια, δεν μπορούμε να τον πούμε, αν ο άνθρωπος υποφέρει από σοβαρά προβλήματα, να τον πούμε κόψτε τα φάρμακα. Όχι, αλλά μπορούμε να δούμε με αυτή την εικόνα τι τις λειτουργίες και πού μπορεί να προκαλεί. Και γιατί υπάρχουν κάποια παράπονα συμπτώματα στον ασθενή. Πριν να ξεκινήσουμε την δοκιμή κάποιου φαρμάκου, πρέπει να γίνει ένα τεστ, κανονική μέτρηση. Και η δεύτερη μέτρηση θα γίνει, θέλουμε να δοκιμάσουμε, εγώ εντογράφω παράδειγμα ασπιρίνη. Γράφουμε σε αυτό το σημείο το φάρμακο, συμπληρώματα, οποία θέλουμε να δοκιμάσουμε, όχι ότι η συσκευή γνωρίζει αυτό, για να μας διευκολύνει μετά να διαβάζουμε τα αποτελέσματα, ποιο φάρμακο έχουμε μετρήσει. Γράφουμε και μετά προχωράμε κατευθείαν για την μέτρηση. Δεν χρειάζεται να γίνει η προετοιμασία. Καταλάβαμε αυτό το σημείο, να προχωρήσουμε. Ελάτε να δούμε τώρα κανόνες δοκιμής. Στο δοχείο συντονισμού δεν πρέπει να έχουν τοποθετεί άλλα φάρμακα, ουσίες και να μην υπάρχουν ίχνη από οσμέστους. Τα φάρμακα πριν το έλεγχο πρέπει να συσκευάζονται κατάλληλα. Τα υλικά, οποία είναι κατάλληλα, είναι διαφάνεια, ψηλοφάνη, καθαρό λευκό φύλλο χαρτιού, διαφανές λεπτό γελί και κάψουλες ζελατίνης. Μπορεί να είναι αλουμινόχαρτο και πλαστικό δοχείο διατροφής. Με αυτά τα συσκευάσματα μπορούμε να προσθέσουμε στο δοχείο δοκιμής ό,τι θέλουμε να δοκιμάσουμε. Ακατάλληλα για συσκευασία των φαρμάκων είναι αλουμινόχαρτο με χάρτινη υπένδυση και χρωματιστό αδιαφάνειες φύλλο χαρτί. Υπάρχει η δυνατότητα να δοκιμαστούν και πολλά φάρμακα σαν συνδυασμό φαρμάκων. Τι αντίδραση κάνει ο οργανισμός σε αυτή την επιλογή. Αλλά καλύτερα να δοκιμάσουμε ένα-ένα. Επειδή με αυτή την επιλογή ρωτάνε, μπορούμε να κάνουμε όλα μαζί, μπορούμε. Αλλά ποιο φάρμακο τι προκαλεί δεν ξέρουμε και καλύτερα να πάμε επιλεγμένα. Διαβάζω, συγγνώμη ότι σταμάτησα την ερώτηση του κύριου Μιχαήλ και προσπαθώ να καταλάβω σε ποιο τμήμα αφορά.
να διαβάζουμε αργότερα. Τώρα, κάνοντας την δοκιμή με το φάρμακο ή ό,τι θέλουμε να δοκιμάσουμε, υπάρχουν δύο επιλογές. Είναι θετική, όταν ο οργανισμός αναγνωρίζει την συχνότητα του φαρμάκου, και αρνητική, όταν ο οργανισμός δεν αναγνωρίζει την συχνότητα του φαρμάκου και παρουσιάζει αρνητική δυναμική. Ελάτε τώρα να δούμε, αυτό περισσότερα έγραψα για σας. Πάλι βήμα-βήμα, ότι στην δοκιμή ενός φαρμάκου ή συμπληρώματος πρέπει να γίνει ένα τεστ, όπως είπαμε, πριν και ένα τεστ μετά, για να βλέπουμε την διαφορά. Γι' αυτό, μετά στο παράθυρο Dynamic, από την αριστερή μεριά βάζουμε τελεία στην ημερονομία. Αυτό είναι για να επιλέξουμε ποια μέτρηση θέλουμε να παρακολουθήσουμε. Αν είναι πρώτη, αν είναι δεύτερη, βάζουμε τελίτσες. Εμφανίζεται ένα γράφημα, πατώντας στο οποίο σε κάθε όργανο ή το σύστημα που μας ενδιαφέρει, στις τελίτσες, βλέπουμε την δυναμική. Πριν και μετά. Εκεί υπάρχουν δύο γραμμές, μία κίτρινη και μία άσπρη γραμμή. Αν ήταν πλην και έγινε συν, είναι καλή δυναμική. Αν είναι μικρό βαθμό, σε αυτή την περίπτωση και έγινε περισσότερα, δηλαδή από 30 σε 50, μέχρι 55 με 60, πάλι είναι θετική δυναμική. Και αν υπερβαίνει τις τιμές 55 με 60 ή παραπάνω, είναι υπερδοζολογία. Όταν είναι αντίθετο, όσο περισσότερα μειώνεται, τόσο χειρότερη είναι η αντίδραση του φαρμάκου. Αν από μεγαλύτερες απόλυτες τιμές πηγαίνει σε μικρότερες, στα αρνητικά, δηλαδή από 60 να γίνει 20, είναι καλά, αλλά δεν αρκεί η δοσολογία. Από μικρότερες απόλυτες τιμές προς μεγαλύτερες, στα αρνητικά, δηλαδή από 20 σε 60, τότε το φάρμακο είναι ακατάλληλο. Αυτό μπορούμε να δούμε και σε αυτή την εικόνα. Παράδειγμα, έγινε και μία μέτρηση πριν και έγινε μία μέτρηση μετά. Μπορούμε να παρακολουθήσουμε και με τις τιμές. Βλέπετε ότι η πρώτη μέτρηση πριν το φάρμακο ήταν πολύ αυξημένα. Και η αντίδραση και η παθολογία. Μετά, από την δοκιμή, έγινε πιο λιγότερη. Αλλά εσείς μπορείτε να επιλέξετε και τα συστήματα οποία σας ενδιαφέρουν. Παράδειγμα, σας ενδιαφέρει το καρδιαγγειακό, σας ενδιαφέρει το ουρογεννητικό. Επιλέγουμε τα συστήματα και βλέπουμε τα αποτελέσματα μετά από τις δοκιμές. Τώρα, στα ερωτήματα οποία αφοράνε, ολοκληρώσαμε την λειτουργία του σκάνερ. Αν οι ερωτήσεις μετά θα υπάρχουν, τώρα να προχωρήσω για ερωτήσεις που έχετε κάνει και την προηγούμενη φορά. Και αν υπάρχει κάτι στην λειτουργία του σκάνερ, πάλι μου γράφετε και γυρνάω πίσω. Ένα λεπτάκι τώρα να ανοίξω λίγο το φάκελο που ετοίμασα με τις ερωτήσεις σας. Αλλά πριν να προχωρήσω λίγο να απαντήσουμε στον κύριο Μιχαήλ, ο πίνακας τι ακριβώς δείχνει και τα νούμερα τι αντιπροσωπεύουν. Ποιο πίνακα εννοείται, κύριε Μιχάλη? Ο πίνακας αφορά το BRT. Τώρα, τα νούμερα, αυτά εννοείται σε αυτό το σημείο, αυτό εδώ.
Αυτό μας δείχνει πόσο ο οργανισμός προσαρμόζεται για την θεραπεία. Είναι πιο μεγαλύτερη προσαρμογή κατών. Και σύμφωνα με αυτό, πιο παρακάτω, πιο χειρότερα. Καταλάβατε? Ωραία. Τώρα, ρωτάνε, η σειρά των συχνοτήτων που εφαρμόζονται έχει κάποια σημασία? Δηλαδή αυτό ρωτάνε για το ότι παρουσιάσεις κάνουν με την κυρία Μαλιούτινα. Παράδειγμα, λένε σπονδυλική στήλη. Έχει πρώτα οστεοχόντρωση και μετά σπονδυλική στήλη ολόκληρη. Και μετά εκφυλισμός, έτσι όπως μας δίνεται στο webinar. Εάν αλλάξουμε αυτή την σειρά, θα είναι το ίδιο αποτελεσματική θεραπεία. Δεν υπάρχει σημασία σε αυτή την επιλογή πώς να επιλέξετε τα προγράμματα. Απλά να υπάρχουν τα προγράμματα οποία να βοηθήσουν στην αποκατάσταση. Η σημασία δεν υπάρχει. Τα αποτοξινωτικά προγράμματα πότε πρέπει να εφαρμόζονται? Πρωί, βράδυ ή διάμεσα? Ποια είναι τα κριτήρια γι' αυτό? Κοιτάξτε, γιατί λέμε ότι καλύτερα τα προγράμματα αποτοξίνωσης να εφαρμόσουμε μετά από το μεσημέρι, απόγευμα? Επειδή πρωί καλύτερα να εφαρμόσουμε τα θεραπευτικά προγράμματα. Όπως είπαμε, πρωί λειτουργούν το καρδιαγγειακό, ανοσοποιητικό. Δεν μπορούμε να χρησιμοποιούμε, βέβαια υπάρχουν οι άνθρωποι που χρησιμοποιούν το βράδυ, αλλά ποτέ το ανοσοποιητικό και κυκλοφορικό. Αν θα κάνουμε αυτό το βράδυ, ο άνθρωπος δεν θα κοιμηθεί. Μπορείτε να υπάρχουν περιπτώσεις, παράδειγμα, όταν έχουμε μία έξαρση, γκρίπη, θα χρησιμοποιούμε και τη νύχτα. Δουλεύει 3-4 φορές την ημέρα. Αλλά σε άλλες περιπτώσεις καλύτερα. Μπορείτε και το πρωί, όταν δεν υπάρχει κάποιο πρόγραμμα θεραπευτικό, να χρησιμοποιείτε την χρήση του προγράμματος και το πρωί. Αλλά εμείς κάνουμε περισσότερα για το λόγο ότι το πρωί λειτουργούν περισσότερα τα όργανα και τα συστήματα. Υπάρχουν κάποια συμπτώματα ή θεραπευτικές αντιδράσεις έντονες που μπορεί να εμφανιστούν και πώς το χειριζόμαστε σε αυτές τις περιπτώσεις. Κοιτάξτε, υπάρχουν συμπτώματα, δυστυχώς όχι ότι η συσκευή μας προκαλεί και η συσκευή έχει κάποιες παραενέργειες, αυτό ρωτάνε πάρα πολλές φορές. Λάθος χρήση του, όταν χρησιμοποιούμε πολλά προγράμματα αντιπαρασιτικά μαζί, αυτό είναι λογικό. Όχι ότι προκάλεσε βλάβη, αλλά ότι ο οργανισμός δεν προλαβαίνει να απομακρύνει τις τοξίνες και ο οργανισμός παθαίνει ένα σοκ. Αυτό είναι λάθος του γιατρού, του θεραπευτή, ο οποίος εφαρμόζει αυτό το βήμα. Τότε, αντιδράσεις μπορούν να υπάρχουν σε περιπτώσεις όταν χρησιμοποιούμε όλα μαζεμένα. Αυτό δεν κάνουμε ποτέ. Μπορούμε να έχουμε περίπτωση έξαρσης και όπως είπαμε την προηγούμενη φορά, σε αυτή την περίπτωση σταματάμε το πρόγραμμα και βοηθάμε στα συστήματα, στα όργανα φίλτρα και απομάκρυνσης τοξινών. Μπορούμε να χρησιμοποιούμε καθαρισμό αίματος, πλάσματος, αποβολή των τοξινών, λέμφος και αποτοξίνωση, μέχρι δεν θα φύγουν τα συμπτώματα αυτά. Εγώ γνωρίζω και προτείνω να κάνετε κι εσείς, όταν ο άνθρωπος παίρνει και λέει ότι κοιτάξτε, έγινα χειρότερα, δεν με βοηθάει, απλά να με βοηθήσει να με έκανε πιο χειρότερη κατάσταση. Όχι. Αυτό για μας είναι ένα σημείο να καταλάβουμε ότι κάτι δεν γίνεται σωστά. Ή δεν πίνει, δεν παίρνει ποσό
σωστό ποσό του νερού, αυτό είναι πολύ συχνά. Πρέπει να τους εξηγήσουμε για ποιο λόγο είναι απαραίτητο και κάνουν ερωτήσεις οι θεραπευτές για αυτό το λόγο, ότι είναι αρκετό ποσό του νερού, αλλά δυστυχώς πρέπει να απομακρύνονται οι τοξίνες με αυτό το λόγο. Ή δεν πίνει νερό, όπως είπαμε, ή δεν λειτουργούν τα όργανα φίλτρα. Τότε γνωρίζουμε τι πρέπει να κάνουμε. Να δώσουμε περισσότερη προσοχή στην λειτουργία των οργάνων που υποφέρουν. Αλλά αν στην αντιπαρασιτική θεραπεία έχουμε έξαρση, σταματάμε. Χωρίς να φοβόμαστε, δεν θα γίνει κάτι. Υπάρχει περίπτωση κάποιος να βλάπτει από εφαρμογή λάθος προγράμματων. Είναι η ίδια ερώτηση. Κοιτάξτε, όχι. Λάθος προγράμματα, μόνο λάθος μπορεί θα είναι αν βάζουμε αυτό το συνδυασμό των παρασίτων όλα μαζεμένα. Αν εγώ δεν έχω πρόβλημα και έβαλα το στομάχι ή έβαλα, κάποια λειτουργία η οποία δεν υπάρχει, δεν θα γίνεται συνδυασμός. Η ενέργεια όπως να μπει, έτσι και θα βγει. Η βλάβη δεν θα υπάρχει σε αυτή την περίπτωση. Η βλάβη είναι όταν χρησιμοποιούμε λάθος τα προγράμματα αντιπαρασιτικά. Ενεργοποιούμε τα παράσιτα, όπως είναι οι ιοί και βακτηρίδια, όταν βλέπουν περισσότερες συχνά από το σωστό αυξημένο σταφυλόκοκο και στρεπτόκοκο 90-98 και ξεκινάνε την θεραπεία. Όχι. Όταν δεν έχει έντονα συμπτώματα, αυτό λέω κάθε φορά, όπως μία ουρολίμωξη, όπως έντονη έξαρση, όπως είναι αμυγδαλίτητα, οτίτητα, εκεί δεν τους πειράζουμε. Αυτά μπορούν να είναι αυξημένα όταν και δεν πλύνουμε. Υπάρχουν περιπτώσεις, έρχονται χωρίς να πλύνουν τα χέρια και κάνουν την εξέταση. Και στην επιφάνεια του δέρματος υπάρχουν και σταφυλόκοκκοι και στρεπτόκοκκοι. Σε αυτή την κατάσταση, αν τους ξυπνάμε, προκαλούν και άλλα πράγματα, παθολογικά. Όπως αν κάποιος ξεκίνησε την θεραπεία για το ιό, δεν θα σταματήσουμε μέχρι δεν θα ολοκληρώσουμε την θεραπεία. Αν ξυπνήσαμε, καταπολεμάμε μέχρι τέλος. Όταν έχουμε βάλει διαφορετικά πρωτόκολλα για διαφορετικές ασθένειες. Αυτό λίγο δεν κατάλαβα και κάποιο από αυτά θα πρέπει να το διακόψουμε για 2 εβδομάδες. Αν θα διακόψουμε, να διακόψουμε όλα. Γιατί τα μισά αφήνουμε, για ποιο λόγο? Μπορούμε να συνεχίζουμε με τα υπόλοιπα ή πρέπει να γίνει γενική διακοπή? Απλά όποιος έγραψε, δεν μπορώ την σκέψη του να καταλάβω, να γίνει διακοπή θεραπευτικών προγραμμάτων, αντιπαρασιτικών προγραμμάτων. Εγώ νομίζω τα προγράμματα βασικά πρέπει να είναι στο συνδυασμό. Αν να διακοπεί θεραπευτικό και θα πραγματοποιεί αντιπαρασιτικό, δεν πειράζει. 1-2 φορές, αλλά αν θέλετε να έχετε καλά αποτελέσματα, πρέπει να είναι σε συνδυασμό. Τι σημαίνει όταν κάποιος δεν έχει καμία βελτίωση στα συμπτώματά του? Σε συσκευή που δεν διαθέτει διάγνωση και σκανάρισμα, δηλαδή αν δεν κάνουμε σκανάρισμα στο κάποιον ασθενή με συσκευή Biomedis M, πώς μπορεί
να χρησιμοποιηθεί η συσκευή κατά τον καλύτερο και αποτελεσματικότερο τρόπο. Εννοείται, αν δεν υπάρχει αποτελέσματα χωρίς σκανάρισμα, δεν έχετε σκανάρισμα, δεν έχετε τεστ για να τον σκανάρετε και τι θεραπείες μπορείτε να προτείνετε, αυτό εννοείται. Βέβαια, δεν ξέρω αν είστε στο chat. Κοιτάξτε, αν σε περίπτωση όταν δεν υπάρχει διαγνωστική συσκευή, εμείς μπορούμε να λειτουργούμε σύμφωνα των συμπτωμάτων. Αλλά χωρίς την εικόνα, παράδειγμα, έχει γίνει χειροτέρεψη, έχει γίνει έξαρση. Αν εγώ δεν βλέπω την εικόνα, για ποιο λόγο? Τι δεν προλαβαίνει να κάνει? Είναι το λυμφικό, είναι τα νεφρά, είναι ύπαρ? Εκεί είναι λίγο δύσκολο. Μπορούμε βέβαια, αλλά δεν είναι πλήρη εικόνα. Αν δεν υπάρχουν αποτελέσματα περισσότερα, μήπως να αλλάξουμε τα προγράμματα. Μήπως συνδυασμό αυτών των προγραμμάτων δεν τον βοηθάει. Εσείς πρέπει να επιλέξετε και το σκάνερ μας βοηθάει σε αυτό. Μπορείτε μάλιστα να κάνετε και το εξής. Βάζοντας, όπως δοκιμάζουμε τα φάρμακα, μπορείτε να ανοίξετε και προγράμματα για δευτερόλεπτα και να κάνετε επιπλέον σκανάρισμα. Και να δείτε, αυτό εμείς δοκιμάζουμε συχνά, λογικά ότι πρέπει να δουλέψει. Αν δουλεύει στην περίπτωση των φαρμάκων και συμπληρωμάτων. Μπορείτε να δοκιμάσετε και ανοίγοντας την συσκευή. Παράδειγμα και μουλτισυχνότητα. Σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, 1 λεπτό, 2 λεπτά. Και να δείτε ποιο πρόγραμμα μπορεί να είναι κατάλληλο. Αλλά θα αλλάξετε το κόμπλεξ. Αυτό μπορείτε να δείτε και στο σκανάρισμα. Θυμάστε την προηγούμενη φορά είχαμε μελετήσει από θέματα προσαρμογής. Η περίπτωση όταν γίνονται χειρότερα τα αποτελέσματα. Εμείς πρέπει να πούμε στον ασθενή ότι μας περιμένει τρόπος λίγο με δυσκολίες, με εξάρσεις. Ο ασθενής να ξέρει ότι τον περιμένει αυτό. Σε περίπτωση όταν είναι θετική δυναμική, όλα θα πάνε καλά. Ο οργανισμός προσαρμόζεται εύκολο και καλά. Και σε περίπτωση όταν δεν υπάρχει καμία αλλαγή, είναι πτώση των αποθεμάτων προσαρμογής, για μας είναι μία ένδειξη ότι θέλουμε σκληρή δουλειά, δεν θα εμφανίζονται τα αποτελέσματα γρήγορα και πρέπει να τον προετοιμάσουμε ότι η θεραπεία θα πάρει αρκετό χρόνο. Εγώ τώρα δεν βλέπω τις ερωτήσεις σας, συγγνώμη, μετά να γυρίσω, επειδή έχω την λίστα με ερωτήσεις και όταν θα ολοκληρώσω να γυρίσω λίγο πίσω. Τώρα, για να δω πού μας έμεινε εδώ. Διάθεται η εταιρεία κάποιον ως υπεύθυνο, στον οποίο μπορούμε να πηγαίνουμε για σκανάρισμα και έπειτα να εφαρμόζουμε στις συσκευές μη διαγνωστικές τις συχνότητες που διάγνωσε. Κοιτάξτε, εγώ νομίζω κατάλαβα ποιος έκανε την ερώτηση, αλλά υπεύθυνος στην εταιρεία ο οποίος να κάνει σκανάρισμα δεν υπάρχει. Ο κάθε ένας συνεργάζεται με κάποιον θεραπευτή, με κάποιον γιατρό, ο οποίος να σας βοηθήσει και να σας καθοδηγήσει πώς πρέπει να γίνει. Επειδή μήπως ένας θεραπευτής ή γιατρός είναι στην άλλη πόλη, εσείς είστε στην άλλη πόλη. Υπεύθυνοι είναι όλοι. Όλοι εμείς είμαστε υπεύθυνοι για αυτό τι κάνουμε. Και πρέπει να πάρουμε την ευθύνη οποία επιλέξαμε. Αν έχουμε αγοράσει το σκάνερ, αν έχουμε επιλέξει ότι απασχολιόμαστε με το βιοσυντονισμό, πρέπει να προσπαθήσουμε να μάθουμε.
Δεν είναι εύκολη εφαρμογή. Όταν θα καταλάβετε είναι εύκολο. Αλλά πρέπει να μην τρεπόμαστε να κάνουμε ερωτήσεις. 2, 3, 4 φορές, αν δεν καταλάβαμε κάτι. Αυτό δεν είναι ντροπή. Και καλύτερα, δεν είναι κάποιος υποχρεωμένος να δώσει, να κάνει προγράμματα. Πρέπει να προσπαθήσουμε να μάθουμε οι όλοι μας. Επειδή εμείς βλέπουμε τον ασθενή, για ποιο λόγο λέω, ότι ναι, σε περίπτωση ότι πρέπει να βοηθήσει κάποιος σε κάποιον να βοηθήσει, αλλά εσείς βλέπετε τον ασθενή. Και ενεργειακά, τον νιώθετε, είναι απέναντί σας. Είναι μία πλήρη εικόνα. Άλλο είναι να παρουσιάζετε τα συμπτώματα στον άλλον γιατρό. Εγώ νομίζω αποτελέσματα από εσάς να είναι περισσότεροι. Να μάθουμε τώρα σιγά σιγά τους τρόπους πώς εφαρμόζουμε. Όταν πρόκειται για μια σοβαρή πάθηση και ο ασθενής παίρνει συμπληρώματα και βιταμίνες καθημερινά, θα πρέπει και αυτός την προηγούμενη μέρα να μην πάρει βιταμίνες. Αυτή είναι πολύ συχνή ερώτηση. Όπως είπαμε, η συσκευή είναι functional. Μας δίνει για την στιγμή τι διαταραχές υπάρχουν. Και παραμικρό, εκτός από τα φάρμακα, και αν θα μιλήσει με το τηλέφωνο, κατευθείαν να δείτε, δοκιμάστε. Αλλάζει η άβρα, γίνεται πολύ σπασμένη. Αν πίνουμε ένα ποτήρι γάλας, δοκιμάστε και αυτό. Αλλάζει κατευθείαν τα αποτελέσματά μας όποια θέλουμε. Αν θέλουμε, επειδή βασίζεται στις λειτουργίες του οργανισμού, να γίνει η προετοιμασία. Αν δεν θα πάρει βιταμίνες, συμπληρώματα, βότανα για 1-2 μέρες, δεν θα γίνει τίποτα. Και τα φάρμακα μπορούμε να ακυρώσουμε τουλάχιστον 1 μέρα ή 2, αλλά σε περίπτωση όταν είναι απαραίτητο, έχω υψηλή πίεση, αν δεν θα πάρει, πρώτο, έχουμε κίνδυνο και το δεύτερο είναι ένα σοκ για τον οργανισμό. Πάλι δεν είναι σωστό. Αλλά να ξέρετε ότι πρώτο τεστ δεν είναι αποτελεσματικός. Θεραπεία με την εναρμόνιση και πιο πολύ με το BRT να μας δείχνει τα αποτελέσματα πιο σωστά, πιο ευαίσθητα σημεία του οργανισμού. Αλλά η προετοιμασία είναι απαραίτητη. Με λένε πολλές ασθενείς ότι οι θεραπευτές, οι γιατροί οποίοι τους προκληθούν, δεν τους ζητάνε να κάνουν προετοιμασία. Αυτό είναι λάθος. Τότε, αυτή την εικόνα όποια βλέπετε είναι εξαιτίας του φαρμάκου. Αν είναι καλή, αν είναι κακή, αν είναι χειρότερη, πάλι εξαιτίας του φαρμάκου. Δεν είναι πλήρη εικόνα. Και να δω λίγο και εδώ, νομίζω, έχω κάτι. Δεν μπορούσα να πάρω τις ερωτήσεις σας από την προηγούμενη φορά όλες, αλλά ο τεχνικός της εταιρείας ο ίδιος μπήκε και μου έστειλε ένα λεπτάκι λίγο να δω αν θα καταφέρνω τώρα. Μου έστειλε μόλις. Ένα λεπτάκι. Θα διαβάζουμε λίγο τις ερωτήσεις. Θα έχουμε κάποια φορά μάθημα σχετικά με τα ποια παράσιτα προσβάλλουν το κάθε σύστημα. Ναι, να έχουμε. Αυτό να έχετε και στις παρουσιάσεις, εκπαιδεύσεις, οποία να παρακολουθείτε. Αλλά εμείς τώρα, έτσι αποφάσισα εγώ, βέβαια, αλλά σας ρωτάω και ρώτησα από την αρχή αν συμφωνείτε μαζί μου σχετικά με τα τμήματα, τμήμα-τμήμα, και εκεί θα παρουσιάσω ποιος συγκεκριμένος που μπορεί θα είναι. Να ξεκινήσουμε από τους έλμενθες. Μετά, για τον έλεγχο των συμπληρωμάτων και φαρμάκων έχουμε πει. Εντάξει.
Υπάρχουν αντιδείξεις για το μπρις όσον αφορά ασθενείς όπως καρκίνος, ανέβρισμα, βηματοδότης και τον Android, βέβαια και τις άλλες συσκευές. Κοιτάξτε, αν ξεκινάμε από την αρχή, δεν παίρνουμε βαριά περιστατικά. Επειδή εδώ όταν και δουλεύουν πολλά χρόνια δεν αναλαμβάνουν βαριά περιστατικά. Να παρακολουθείς ένα καρκινοπαθή είναι πολύ δύσκολο. Κάποια κατάσταση αρνητική, αποτελέσματα αρνητικά, οποία μπορούμε να δούμε, μήπως δεν αφορά αυτό την λειτουργία, ούτε το σκάνερ, ούτε τις συσκευές, αλλά ο ασθενής να πει ότι αυτό φταίει. Ναι, μεν είπαμε, σας ετοιμάσαμε και στο δεύτερο βήμα για πώς λειτουργούν, τι θεραπείες μπορούμε προληπτικά ή βοηθητικά να τους προτείνουμε, αλλά έχουμε και τις συχνότητες, βέβαια, δεν ανακοινώσαμε, επειδή εγώ θεωρώ τους καρκινοπαθείς πρέπει θα παρακολουθεί γιατρός, και αν είναι ογκολόγος είναι πιο καλύτερα, ή όποιος γνωρίζει καλά τον βιοσυντονισμό, να μην παίζετε με αυτό. Υπήρχε μία περίπτωση, να πω από μένα, γνωρίζει και η Άννα Πογοσιάν, ότι είχα έναν ασθενή, γι' αυτό δεν σας λέω να αποφεύγετε, ότι ειλικρινά με ζητήσανε να βοηθήσω. Και όταν έκανα την εξέταση, τον είπα ότι είναι προχωρημένο καρκίνο 4ο στάδιο και έχει πολλές μεταστάσεις. Αλλά ο ασθενής γνωρίζει αυτό, είναι χρόνια και έκανε θεραπείες, έκανε χημειοθεραπείες και πηγαίνει σε ένα θεραπευτή, μία θεραπεύτρια, δεν θυμάμαι τώρα, η οποία προτείνει κάποιες θεραπείες και δεν κάνει εξετάσεις. Λέει ότι έγινες καλά, χωρίς εξετάσεις, χωρίς αποτελέσματα. Και όταν ήρθε και όταν έκανα εξέταση και τον είπα ότι είναι αυτό και αυτό, ο άνθρωπος λέει είναι λάθος, εγώ θεραπεύτηκα, δεν έχω τίποτα. Μόλις ξεκινάμε την θεραπεία, μέρες, απλά ρυθμιστικά προγράμματα, επειδή αλλάζει τοπική κυκλοφορία, το εγκεφάλο και παντού και μας δείχνει το σύμπτωμα που υπάρχει. Και ο άνθρωπος λέει, έχω πονοκέφαλο, εγώ γνωρίζω για ποιο λόγο έχει πονοκέφαλο, αλλά δεν παραδέχεται ότι έχει κάποια διαδικασία. Λάθος ήταν ότι δεν τον στείλαμε να κάνει εξετάσεις. Και μετά λέει ότι ο βιοσυντονισμός τον προκάλεσε αυτό. Βέβαια, και μετά και κάποιος γιατρός τον είπε ότι δεν μπορεί για τόσο μικρό χρονικό διάστημα να φτάσει στο 4ο στάδιο μεταστάσεις. Γι' αυτό καλύτερα να αποφεύγετε πολύ προσεκτικά με τέτοιους ασθενείς. Μπορείτε να τους δώσετε καλή ποιότητα της ζωής, αλλά πρέπει να τους βλέπετε τακτικά και κάθε 10 μέρες, αλλά όχι σε προχωρημένα. Ό,τι αφορά τον βηματοδότη, πριν οι συσκευές δεν προτείνανε ούτε το μπρις, είναι απαγορευμένα ήτανε, ότι μπορεί να ξερυθμιστεί. Τώρα δεν είναι εύκολο να τον ξερυθμίσεις και έχω τους ασθενείς, οι οποίοι έχουν βηματοδότης. Επειδή από τα καινούρια, από τα παλιά τώρα δεν υπάρχουν. Μπορείτε να χρησιμοποιείτε. Υπάρχουν ασθενείς και με το ανέβρισμα, αλλά προσεκτικά. Δεν προτείνεται στους έγκυος γυναίκες μέχρι 3 μηνών, περισσότερα θεραπευτικές συχνότητες, αλλά μπορούμε να χρησιμοποιούμε προσεκτικά αντιπαρασιτικά. Και μετά πάλι με προσοχή μετά από 3 μήνες. Μετά. Συγγνώμη, ψάχνω λίγο τι
Όταν σκανάρουμε και δεν μετράει, δηλαδή δεν βγαίνουν τα παράσιτα, τι κάνουμε? Είναι πολύ συχνή πάθηση. Όταν δεν βγαίνουν τα παράσιτα, τότε ο άνθρωπος, ο οποίος ήρθε, γι' αυτό σας λέω, προετοιμασία παίζει μεγάλο ρόλο. Δεν έχει προετοιμαστεί σωστά. Ή ήρθε στην διαταραγμένη ψυχοσυναισθηματική κατάσταση. Ή αφυντατωμένος. Ή δεν έκανε πάλι σχετικά ό,τι τον ζητάμε για την προετοιμασία. Ή έχει πιει. Ή έχει χρησιμοποιήσει την συσκευή. Αλλά μερικές φορές υπάρχει και το εξής. Όταν κάνουμε το σκανάρισμα, πρέπει να σβηστεί εντελώς από την συσκευή. Θα κάνουμε μία θεραπεία εναρμόνισης ή BRT, μπορούμε. BRT βέβαια θέλουμε μέτρηση. Εναρμόνιση σε 60-70% περιπτώσεων η αιτιολογία εμφανίζεται. Αλλά μερικές φορές υπάρχουν περιπτώσεις ότι για την στιγμή είναι αληθινή εικόνα, οποία βλέπουμε. Πολύ συχνή ερώτηση, γιατί αυξάνονται στην διαδικασία της θεραπείας τα ποσό των παρασίτων. Ή έχουμε κάνει την θεραπεία και μετά από 1 μήνα πάλι βλέπω την εμφάνισή τους. Αυτό γίνεται για το λόγο ποιο? Όταν πρώτο δεν προλαβαίνουν τα όργανα απομάκρυνσης όταν μεγάλωσε από το σωστό το συγκεκριμένο παράζιτο να απομακρύνουμε τις τοξίνες, αλλά όταν μεγαλώνει το ποσό μας δίνει και μία εικόνα ότι είμαστε και στο σωστό σημείο, ξεκινάμε την θεραπεία, αυξάνεται από το ποσοστό αριθμός των παρασίτων, αλλά περισσότερα ότι δεν λειτουργούν τα όργανα φίλτρα. Και το δεύτερο, δεν σας είπα, συγγνώμη, γιατί μετά από 1 μήνα ή 2 μήνες θεραπείας εμφανίστηκαν πάλι τα παράσιτα. Πρώτη φορά, αυτό είναι από μένα απλά, επειδή βλέπουμε συχνά. Όταν έρχεται ο ασθενής και βλέπετε τα παράσιτα στην πρώτη φάση, μην δίνετε τους σημασία. Επειδή είναι σκάνερ. Δεν είναι επαγγελματική συσκευή. Και όταν είναι ψυχολογική, ενεργειακό επίπεδο, το νοσοποιητικό, χαμηλά, μας ανεβάζει στην επιφάνεια αυτό ότι έχουμε περάσει. Πληροφορία του DNA, ηττερικό επίπεδο. Δοκιμάστε, κάντε τις θεραπείες ρυθμιστικά, ανεβάστε το ενεργειακό, αλλάξτε το ψυχολογικό, αλλάξτε, ανεβάστε το νοσοποιητικό και να δείτε ότι αυτά θέσουν από το σωστό. Και πρώτο, το πιο σημαντικό είναι η οξεοβασική ισορροπία του οργανισμού. Πρώτον, να δώσετε βάση σε αυτό το κομμάτι. Και στην επόμενη μέτρηση να δείτε διαφορετικά αποτελέσματα. Κάνω ασθενή και δεν μπορούσα λόγω έλλειψης νερού όταν εσείς. Εντάξει, ναι, έχω εξάρσεις. Προσπάθησα να κάνω τεστ σε ασθενή και δεν μπορούσα. Δεν μπορούσατε, δεν σας βγάζει την αιτιολογία ή σας δείχνει ότι τα καλώδια είναι κομμένα. Χθες μιλήσαμε με τον κατασκευαστή και γι' αυτό το λόγο, ότι πρώτα δεν μας... βλέπουμε συχνά ότι τα καλώδια είναι κομμένα.
Εγώ από την αρχή όταν ξεκίνησα έβλεπα και περνούσα μήπως τα καλώδια έχουν κοπεί. Όχι. Εγώ βρήκα τον τρόπο ότι πρέπει να δώσουμε πιο πολύ επαφή, εγκρασία στις πλάκες των χεριών, των ποδιών και του μετώπου. Αλλά ο κατασκευαστής εχθές λέει δοκιμάστε, μην κάνετε στα πόδια και χέρια, αρκεί μόνο να κάνετε στο κεφάλι, επειδή η βασική μέτρηση γίνεται, πρώτη μέτρηση ξεκινάει από τις πλάκες του μετώπου. Πρόγραμμα αποτοξίνωσης να τον προκαλέσει έξαρση. Κοιτάξτε, δεν ξέρουμε αν δεν βλέπουμε την εικόνα του ασθενή. Αν από θέματα προσαρμογής είναι χαμηλά, μπορούμε να τον προκαλέσουμε όχι μόνο έξαρση και να πέσει ενεργειακά. Εξάντληση, δεν έχει δύναμη, πονοκεφάλους. Δεν θα προχωράτε για την αποτοξίνωση όταν δεν βλέπετε εικόνα του ασθενή. Εγώ νομίζω η εξέταση έχει βγει, απλά δεν βγήκε η αιτιολογία. Αλλά πάλι, για πρώτη φάση, σας παρακαλώ, ξεκινάμε από ρυθμιστικά προγράμματα, τα οποία έχετε και στην συσκευή. Τώρα, στην καινούργια συσκευή, να έχουμε περισσότερα κόμπλεξ, νομίζω 80 κάνουν και άλλα, αλλά αυτά τα κόμπλεξ μπορούμε να χρησιμοποιούμε, αλλά εμείς όταν βλέπουμε τον ασθενή και δοκιμάζουμε τι προγράμματα τον ταιριάζουμε, είναι πιο αποτελεσματικά. Δεν υπάρχουν πρωτόκολλα. Πρωτόκολλα κάνουμε εμείς. Εδώ δεν βλέπω άλλα. Πάμε λίγο στις ερωτήσεις, οποία... Εντάξει, τώρα ελάτε να δούμε τι έχουμε στο chat. Σχετικά με τα προγράμματα, αλλά να δω αν αυτό διαβάζω από την αρχή. Όταν δεν υπάρχει αντίδραση. Τι σημαίνει? Η αντίδραση, Αγγελική, εννοείται μετά από την θεραπεία. Αν δεν υπάρχει αντίδραση, αν κατάλαβα σωστά, αυτό μας λέει ότι ο οργανισμός δεν προσαρμόζεται εύκολο για την θεραπεία, οποία τον προτείνουμε. Ότι χρειάζεται μακροχρόνια. Είναι χρόνια πάθηση και χρειαζόμαστε μακροχρόνια θεραπεία. Αλλά και προσεκτικά, αν δεν αντιδράνε συστήματα και οι αριθμοί είναι αυξημένοι, εκεί μπορούμε να έχουμε και μορφολογικές διαταραχές. Με τις διαφάνειες από 1 μέχρι 13. Εντάξει, τώρα στο τέλος να σας κάνω αυτό. Μέχρι πόσες ώρες συνεχόμενα μπορούμε να χρησιμοποιούμε τη συσκευή Biomedicem? Κύριε Δημήτρης, δείτε, από 8 μέχρι 10 ώρες στην μέρα μπορούμε να εφαρμόζουμε τις θεραπείες. Αλλά αυτό είναι για θεραπευτικά προγράμματα. Αλλά αν υπάρχει κάποια προβλήματα, όπως είναι και στην ογκολογία ή μία έξαρση ή ένταση κάποιας ασθένειας, εκεί μπορεί να λειτουργεί και όλη μέρα. Αλλά να μην επιβαρύνουμε χωρίς λόγο, επειδή τη νύχτα ο οργανισμός θέλει να ξεκουράζεται. Απλά μόνο εφαρμόζουμε τα προγράμματα, τα οποία αφοράνε την λειτουργία των πνεύμονων, του ύπατος, τα οποία λειτουργούν ξημερώματα. Η ένδειξη αλλεργική background τι ακριβώς δείχνει, Ελένη? Συμφωνώ, επειδή στα ελληνικά, όπως είναι ονομασία, έτσι και, στα αγγλικά, έτσι και εμφανίζει. Όχι, μας δείχνει ότι δεν υπάρχει αλλεργία.
Αν υπάρχει, μας γράφει ότι υπάρχουν και στις πιθανότητες διαγνώσεις ότι υπάρχει μία ή δερματική αλλεργία ή μία τροφική αλλεργία. Έχω δει αυτό συχνά. Διότι ένδειξη ως τροφική αλλεργία, όποια έχει βγει στις πιθανές διαγνώσεις, όμως έχει υποτίθεται ότι αυτή η ένδειξη δεν σημαίνει ότι υπάρχει αλλεργία στον ασθενή. Μπορείτε να μας πείτε? Ναι, μου, αυτό μας λέει όταν εμφανίζει με το ίδιο τρόπο ότι δεν υπάρχει αλλεργία. Εχθές μιλήσαμε πριν να συνεχίσω με τον κατασκευαστή για την ελληνική επιλογή. Και επειδή πολλοί ρωτάνε και δεν ξέρω τι να τους απαντήσω, και είπε ότι το πρόγραμμα είναι σχεδόν έτοιμο, εδώ και πώς φοβάται την Άννα Ποχωσάν, ότι κάθε φορά αυτό λέει, αν θα πείτε πάλι να μας πούνε ότι τόσο χρόνια πηγαίνει σήμερα αύριο, ναι, σωστά. Αφού λέει όταν σας ρωτάνε, ρωτάνε εμάς. Και είπε ότι θα γίνει πολύ σύντομα. Θα δούμε. Και ετοιμάζεται καινούρια έκδοση του προγράμματος, οποία θα γίνει πάλι σύντομα. Απλά, όχι με αγορά με τις καινούριες συσκευές, μπορούμε να έχουμε και εμείς, να συμπληρώσουμε κάποια χρήματα και να πάρουμε αυτό, να κάνουμε update. Πάμε παρακάτω. Μπορώ να βάλω θεραπεία για αυγά έλμεθον και το ίδιο διάστημα παράλληλα να βάλω και πατέα Ευαγγελία, οι έλμενθες, κοιτάξτε, συνδυασμό έλμενθες και πρωτόζωα είναι τοξικό. Βακτηρίδιων, είναι τοξικό. Καλύτερα να κάνουμε τους έλμενθες και μετά να προχωρήσουμε για τα βακτηρίδια. Μπορούμε να κάνουμε συνδυασμό, αυτό να μάθετε, και στην εκπαίδευση πρώτιστα με βακτηρίδια, επειδή δεν δίνουν πρώτιστα πολυτοξικότητα. Αλλά καλύτερα να κάνουμε βήμα-βήμα και περισσότερα όταν δεν βλέπουμε συχνά τον ασθενή, καλύτερα να παρακολουθήσουμε την σειρά από μεγάλα παράζιτα προς τα μικρά. Αν δεν βγαίνουν τα παράζιτα, αλλά έχει το τσάκρα max open και full, ολοκληρωμένη άβρα, είναι φυσικό να μην βγαίνουν παράζιτα. Ευαγγελία, κάτι δεν κάνουμε σωστά. Να επιλέξουμε κάποιο άλλο πρόγραμμα. Αν βλέπετε δεν υπάρχει το συγκεκριμένο παράσιτο, παίρνουμε τα βασικά προγράμματα. Ή για κάποιο λόγο ότι έγινε περισσότερο το ποσό τους, έχω δει ότι δεν είναι ζωντανά, αλλά λόγω επειδή δεν απομακρύνονται από τον οργανισμό μας, κυκλοφορούν στον οργανισμό μας και ο οργανισμός με μέτρηση από το σκάνερ παίρνει την πληροφορία ότι ακόμα υπάρχουν. Να δώσετε περισσότερη δυνατότητα στα όργανα φίλτρα ή περισσότερα νεράκι. Θα φύγουνε. Η κυρία Γαβριγέλα ρωτάει σχετικά με τα προγράμματα που δημιουργούμε στην βάση δεδομένων της παίζει ρόλο από ποιο κλάδο ανασύρουμε τις συχνότητες. Επειδή βλέπουμε ότι οι συχνότητες πολλές φορές είναι ίδιες, ενώ η βάση από την οποία προέρχονται είναι διαφορετική. Βάση εννοείται ονομασία, κυρία Γαβριγέλα. Επειδή επειδή έχουν αλλάξει δεδομένα, έχουν μαζευτεί και αρκετά προγράμματα μαζί, εκεί λεγόταν, ξέρω εγώ, καθαρισμό αίματος και στην καινούρια έκδοση λέγεται καθαρισμό αίματος και πλάσματος μαζί. Όχι, δεν υπάρχει διαφορά. Θέλω να καταλάβω τι ρωτάτε στις διαφορές στις ονομασίες.
Μας προτείνουν βραδινό πράγματα στις συσκευές. Τι κάνουμε τελικά? Αφήνουμε τον οργανισμό να ξεκουραστεί ή κάνουμε βραδινό και όταν υπάρχει αϊπνία τι κάνουμε? Όχι, δεν καταλάβατε. Το βραδινό δεν είναι το νυχτερινό. Το βραδινό, όπως είναι πρόγραμμα αντιστρες, βαθύς καθαρισμός του σώματος και το ενδοκρινικό λειτουργούν μέχρι τις 11 η ώρα και λειτουργεί στις 3. Εκεί κάνουμε, αλλά δεν επιβαρύνουμε τον οργανισμό με αντιπαρασιτικά και άλλα ρυθμιστικά προγράμματα. Αυτό είναι σωστό, να εφαρμόζεται. Κάνω μέτρηση στον ίδιο ασθενή σε διαφορετικά χρονικά περιόδους και παρουσιάζει τα ίδια παράζιτα. Τα ποσοστά 80. Τι κάνουμε? Βάζουμε θεραπεία για τα συγκεκριμένα βακτηρίδια. Κύριε Μιχάλη, τα συγκεκριμένα βακτηρίδια όπως στρεπτόκοκος, σταφυλόκοκος, εντάξει, μυκόπλασμα και κλονόρχης μας προκαλούν προβλήματα. Αν δεν υπάρχουν ενδείξεις συμπτωματικά στρεπτόκοκο και σταφυλόκοκο δεν πειράζουμε. Όπως σας εξήγησα, αυτό θα υπάρχει και επιφανειακά. Εσείς τον ζητάτε, τον ασθενή, κάθε φορά όταν έρχεται σε εσάς, πριν να κάνει ένα ντοσάκι. Αλλά όπου και να ακουμπήσουμε, πόρτα, ξέρω εγώ τι, επάνω του υπάρχουν αυτά. Τα παράσιτα είναι σχετικά για τη στιγμή. Τα παράσιτα είναι σχετικά σύμφωνα της οξυοπασικής κατάστασης του οργανισμού. Αν υπάρχει αλκαλικό περιβάλλον, βλέπουμε άλλα. Αν υπάρχει όξινο, βλέπουμε άλλο. Εσείς προτείνετε τον ρυθμιστικά προγράμματα από την αρχή και μετά βλέπετε αν δεν έχουν φύγει, τότε πάμε από το μεγάλο, όπως είναι μεγάλο, εδώ είναι κλονόρχης. Και μετά μπορείτε να κάνετε από το ποσοστό μυκόπλασμα, τότε θα έχει μυκόπλασμα μας επιδρά και μυοσκελετικά προβλήματα προκαλεί και προκαλεί προβλήματα του ουρογεννητικού συστήματος και μπορεί να προκαλεί δυσόρεσης και πολλά άλλα. Αυτά θα συζητήσουμε αργότερα. Στο BRT, αν δεν φαίνεται ένδειξη παραζήτων, στο BRT εννοείται όταν κάνουμε διόρθωση στους μεσημβρινούς ή όταν στο σκανάρισμα δεν φαίνονται τα παράσιτα. Αυτό εξήγησα για ποιο λόγο πιο πριν θα είναι. Αν εννοείται αυτό, ότι ο λόγος δεν έκανε ο συγκεκριμένος ασθενής την σωστή προετοιμασία. Η ψυχοσυναισθηματική του κατάσταση. Ή είναι για την στιγμή αληθινή, πραγματική εικόνα. Γιατί δεν βγάζει ποτέ κάποια ένδειξη δεξιά στην επιλογή στήθος πάνω στην άβρα. Εννοείται, πατώντας τα σημεία, δεν βγάζει την εμφάνιση τι μπορεί να προκαλέσει, τότε σχετικά μήπως δεν υπάρχει κάποια παθολογική βλάβη ή δεν υπάρχει μεγαλύτερο ποσοστό αριθμό. Τι κάνουμε σε περίπτωση που ενώ κάνουμε θεραπεία έλμενθων βγαίνει κάποια έξαρση, ίωση. Σταματάμε όταν έχουμε μία έξαρση γρίπης, εκδήλωση γρίπης και κάνουμε τους έλμενθες, αυτό είναι επιπλέον επιβάρυνση για τον οργανισμό. Σταματάμε και κάνουμε προγράμματα όποια αφορά καταπολέμηση για τους ιούς. Πάρα πολύ καλά βοηθάει σε αυτή την κατάσταση 2-3 φορές την ημέρα, όχι το βράδυ, ενεργής προστασία. Θα δείτε πώς αποκατάσταση βελτιώνεται γρήγορα.
Και στις περιπτώσεις όταν έχουμε έξαρση, σταματάμε. Στο τεστ, αν δεν φαίνεται ένδειξη παραζήτων. Ναι, κατάλαβα αυτό. Προχωράμε συμπτωματικά και μετά βλέπουμε, περισσότερες φορές βλέπουμε και άλλη εικόνα, όταν ο οργανισμός του ασθενή είναι επιβαρημένος από άλλους παράγοντες, βαρέα μέταλλα, φορτία, όταν και παράζιτα είναι αρκετό ποσοστό, ο οργανισμός δεν μπορεί το σκάνερ να πάρει την πληροφορία. Κάνουμε τις θεραπείες και βλέπουμε. Στις επόμενες διαγνώσεις αυτό οπωσδήποτε να βγει. Αλλά ρωτάνε και γιατί κάνοντας τις θεραπείες εμφανίζονται και τα καινούργια παράζιτα. Είναι λογικό. Από ποιο βάθος της μυζυγχύμας, φεύγοντας τα μεγάλα, έρχονται και τα μικρά. Υπάρχουν πολλές ερωτήσεις όταν ρωτάνε και σχετικά. Αν αλλάζω την ηλικία, παράδειγμα είμαι 50 χρονών, αλλάζω κάνω 8 χρονών. Είναι άλλα αποτελέσματα, σωστά. Επειδή το σκάνερ μέσα του, λειτουργικό του, έχει βάση ότι για κάθε ηλικία έχουν συγκεκριμένες παθήσεις και συγκεκριμένα παράζιτα. Γι' αυτό δεν θα παίζουμε με αυτό. Πάντοτε πρέπει να είναι επιλογή άντρας ή γυναίκα σωστή και ηλικία. Τα αποτελέσματα βασίζονται σε αυτά. Δεν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις. Μπορώ να σας αφήσω. Σας κράτησα αρκετά. Στην καρδιολογία έχει κάποια προγράμματα και συμβαίνει να υπάρχουν ίδια προγράμματα και στην φυσιολογία. Βέβαια. Επειδή η φυσιολογία περισσότερα περιέχει και ανατομία, υπάρχουν συσκευές κάποιες, έχουν τμήματα. Από εκεί παίρνονται δεδομένα και φτιάχνουν κάποια προγράμματα. Φυσιολογία αφορά και συμπτώματα και κάποιες επιδράσεις και κάποια όργανα δράσεις, όπως και τμήμα, νομίζω στις συσκευές τώρα δεν υπάρχουν, όπως είναι ανατομία, σπονδυλική στήλη, ξέρω εγώ, σηκώτη κτλ. Παίρνουμε από εκεί, δεν παίζει κανένα ρόλο από πού να πάρετε. Απλά, αν θέλετε να μαζέψετε προγράμματα σχετικά με τη μορφή όπως δίνει η κυρία Ειρήνα Μαλιούτινα, θα πρέπει να προσέχετε τις συχνότητες, να είναι οι ίδιες. Περισσότερα παίζουν και με τις συχνότητες. Βλέπω αντιπαρασιτικές, αλλάζουν, βλέπουν να είναι οι ίδιες, τους προσθέσουν άλλες. Κοιτάξτε, εμείς μπορούμε να μάθουμε και αυτό βέβαια, θα φτάσουμε και σε αυτό το σημείο, με αντιπαρασιτικές συχνότητες να μην παίζουμε. Αν δεν υπάρχει συσκευή, μηχανήματα, με οποία σκανάρουμε και κάνουμε ποια συχνότητα είναι το συγκεκριμένο οργάνο, συγκεκριμένο παράσιτο, πώς μπορούμε να το... Ο ΡΑΙΦ ή άλλες οποίες έχουν δοκιμάσει, είχαν συσκευές οποία μετρούσαν και ο ΡΑΙΦ πρότεινε και εφαρμογή της συγκεκριμένης συχνότητας και 10 και 15 φορές. Αν είναι έτσι στην συσκευή, έτσι πρέπει και θα είναι. Μη παίζετε με αυτό. Στις θεραπευτικές συχνότητες μπορούμε να μαζέψουμε. Εδώ είναι λίγο άλλος ο τρόπος. Εδώ, όσο μαζεμένα προγράμματα, μαζεμένες συχνότητες λειτουργούν πιο δυνατά. Αλλά πρέπει να ξέρουμε τον τρόπο, να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, να έχουμε αυτό και στις εκπαιδεύσεις και μετά να συζητήσουμε. Δεν θέλω τώρα απλά να σας εξηγήσω στα λόγια και να κάνετε λάθος, αλλά στα θεραπευτικά γίνεται να μαζεύουμε προγράμματα. Να σας ζητήσω λίγο τις διαφάνειες. Ναι, σας είπα ότι θα πάμε.
Ο κύριος Νίκος, δεν ξέρω, κάποιες φορές δεν γίνεται ηχογράφηση, αλλά ο κύριος Νίκος Φράρος, ελπίζω, κάνει την ηχογράφηση και αν δεν θα επιτύχει εδώ, γίνεται δυστυχώς, θα σας δώσει και την ηχογράφηση. Και σας παρακαλώ πολύ, κάποιες ερωτήσεις οι οποίες υπάρχουν, θα ανακοινώσετε ή σε μένα ή στο chat και εγώ συμφώνησα να πάμε με τον ρυθμό των παρασίτων. Βλέπω αυτό σας ενδιαφέρει περισσότερα από όχι μόνο ερωτήσεις και απαντήσεις. Τότε, από την άλλη φορά, επόμενη φορά, θα ξεκινήσουμε από τις έλμεθες. Ένα μεγάλο τμήμα, δεν ξέρω, 2, 3 ή πόσες φορές να μας πάρει, αλλά θα προχωρήσουμε σε αυτό. Τότε, να ολοκληρώσω λίγο και τις διαφάνειες και αν δεν υπάρχουν ερωτήσεις, να σας αφήσω. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω για την επόμενη φορά και οι επόμενες φορές να είναι πιο ενδιαφέρον. Προσπαθώ να σας παρουσιάζω αυτό ότι σας ενδιαφέρει, αλλά αυτό εξαρτάται και από εσάς τι θέλετε. Δεν ξέρω τι βέβαια γνωρίζω ότι δεν γνωρίζετε πράγματα και ρωτάτε για τα παράζιτα, γι' αυτό να προχωράμε σε αυτό το κομμάτι. Και μετά βλέπουμε. Ευχαριστώ πολύ, καλό σας βράδυ, καλό Σαββατοκύριακο, να είστε καλά. Γεια σας. Ωραία, μέχρι εδώ νομίζω είχατε ζητήσει. Καλή σας νύχτα.